Σε αυτό το δεύτερο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε την επιφάνεια ενός breadboard για χρήση στις ασκήσεις των ψηφιακών ηλεκτρονικών ε, βασικών, έτσι, βασικών ασκήσεων, αυτές που δηλαδή ουσιαστικά χρειάζονται μόνο τις τρεις πράξεις, τις λογικές πράξεις, έτσι, της algebra bool, δηλαδή την not, την end και την or. Ας δούμε πρώτα όμως πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε σε βάση της τροφοδοσίας του breadboard. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε πει ότι μπορούμε να βραχικυκλώσουμε αυτές τις δύο γραμμούλες οι οποίες δίνουν τις οριζόντιες εννοούμε, έτσι, οι οποίες δίνουν την τροφοδοσία στο breadboard. Όμως υπάρχουν και δύο, μάλλον και μία άλλη εναλλακτική λύση, εκτός από τροφοδοτικό δηλαδή των 5V που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Γιατί λέω 5V? Γιατί τα ολοκληρωμένα κυκλώματα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι αυστηρά, ενδέχονται αυστηρή τροφοδοσία των 5V. Τα ολοκληρωμένα κυκλώματα βέβαια που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι αυτά τα οποία θα περιέχουν πύλες NOT, AND και OR. Το πρώτο που είναι inverter, δηλαδή not πύλες, περιέχει 6 πύλες. Το δεύτερο που είναι με πύλες AND περιέχει 4 πύλες των 2 εισόδων η καθεμιά. Και το τρίτο που είναι OR πύλες, πάλι 4 πύλες των 2 εισόδων η καθεμιά. Λοιπόν, ας δούμε όμως μια εναλλακτική λύση, την οποία την προτείνω, είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα τροφοδοτικό, όπως βλέπουμε εδώ, το οποίο μπαίνει πάνω στο breadboard, το οποίο είναι αρκετά φθηνό, είναι κάτω από 2 ευρώ, και βλέπουμε λοιπόν πώς είναι η τοπολογία του. Βλέπουμε λοιπόν ότι περιέχει δύο ακροδέχτες, εδώ και άλλους δύο, οι οποίοι είναι βραχικυκλωμένοι μεταξύ τους, όπως και εδώ. Οπότε αυτό μπαίνει, τοποθετείται απάνω στις πλάγιες γραμμούλες της τροφοδοσίας που είδαμε πριν στο breadboard, οπότε δεν χρειάζεται να έχουμε και τους βραχικυκλωτήρες στην άκρη, δηλαδή τα καλώδια που έχουμε συνδέσει τις δύο παράλληλες γραμμούλες της τροφοδοσίας. Βλέπουμε λοιπόν και κάτι άλλο, ότι εδώ υπάρχει ένα USB jack, το οποίο λοιπόν μπορεί να πάρει τροφοδοσία είτε από έναν φορτιστή κινητού, είτε από ένα power bank, έτσι, των 5V, είτε από τη θύρα USB ενός υπολογιστή. Αρκεί να έχουμε ένα καλώδιο USB Type A, αρσενικό και από τις δύο μεριές. Επίσης μπορούμε να βάλουμε διαφορετική τροφοδοσία μέχρι 12V σε αυτό εδώ το jack των 2,1 χιλιοστών. Παίρνει τροφοδοσία από μια μπαταρία ή από ένα τροφοδοτικό που έχουμε μέχρι 5V, μέχρι 12V. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν δύο τζαμπεράκια που βραχικυκλώνουν αυτά τα 4 pin, έτσι, ανάλογα με το ποιο θέλουμε να τροφοδοτήσουμε. Δηλαδή αν θέλουμε 5V θα βάλουμε το τζαμπεράκι στην άλλη μεριά, όπως και εδώ, έτσι, για να έχουμε παράλληλη τροφοδοσία και στις δύο οριζόντιες τροφοδοσίες του breadboard, οριζόντιες γραμμές τροφοδοσίας του breadboard, όπως και εδώ βέβαια. Εάν βάλουμε 12V, βλέπετε ότι υπάρχουν δύο ολοκληρωμένα κυκλώματα εδώ, δύο σταθεροποιητές τάσης. Το ένα είναι για τα 3,3V και το άλλο είναι για τα 5V. Προφανώς υπάρχει ένας διακόπτης που διακόπτει την τροφοδοσία και υπάρχει ένα ενδεικτικό LED το οποίο μας δείχνει πότε η τροφοδοσία είναι on ή off. Βολεύει πάρα πολύ προφανώς, έτσι, γιατί μπαίνει απάνω στο breadboard, είναι εύκολο, μπαίνει κατά αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ βολικό. Βλέπετε λοιπόν και στη μία και στην άλλη γραμμούλα μπορούν να μπουν οι τροφοδοσίες, όπως και εδώ. Είναι φτιαγμένο ειδικά για αυτό το λόγο. Στο εργαστήριο όμως το χρησιμοποιούμε βέβαια αυτό, έτσι, και διευκολύνει πάρα πολύ. Όπως και στο σπίτι μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος, όταν δεν έχει τροφοδοτικό βέβαια, μπορεί να πάρει τροφοδοσία από αυτά που σας είπα πριν, είτε από ένα φορτιστή κινητού, ένα power bank ή από τον ίδιο τον υπολογιστή, από μια USB θύρα. Λοιπόν, τώρα πάμε να διαμορφώσουμε λίγο την επιφάνεια του breadboard και να τοποθετήσουμε τα ολοκληρωμένα κυκλώματα που θα χρησιμοποιήσουμε
Πριν από αυτό όμως θα τοποθετήσουμε 4 διακόπτες που ουσιαστικά είναι 4 σειρώμενοι διακόπτες. Είναι αυτοί εδώ, λέει slide switched, οι οποίοι ουσιαστικά αντιπροσωπεύουν τις εισόδους ενός κυκλώματος. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται στις ασκήσεις μας να χρησιμοποιήσουμε πάνω από 4 εισόδους, οπότε λοιπόν εμείς θα βάλουμε 4 διακόπτες και θα τους συνδέσουμε αυτή τη στιγμή πάνω στο breadboard. Παίρνουμε λοιπόν το πρώτο, το τοποθετούμε κάπου εδώ και τους βάζω άκρη για να μην πιάνει πολύ χώρο στο breadboard, οπότε να έχουμε την ευκαιρία να βάλουμε τα λεγόμενα breadboard jumpers, έτσι, για να συνδέσουμε τις πύλες μεταξύ τους ή οποιοδήποτε άλλη λειτουργία. Δεύτερος διακόπτης, έτσι για να είμαστε και σε συμμετρία. Άλλος ένας εδώ λοιπόν και άλλος ένας εδώ. Μπορούμε να δώσουμε και ονόματα στους διακόπτες, οπότε να ξέρουμε ανά πάσα στιγμή ποιες θα είναι οι είσοδοι μου. Βάζουμε λοιπόν είσοδος A και το βάζουμε κάπου εδώ να ξέρουμε ότι αυτός ο διακόπτης ανήκει στην είσοδο A. Αυτός εδώ στην B. Αυτός εδώ στην C. Και ο τελευταίος στην D. Τώρα, πώς θα τροφοδοτήσουμε τους διακόπτες για να μας δίνει στο μεσαίο ποδαράκι ουσιαστικά 0 ή 1. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι slide switch, οπότε όταν ο διακόπτης βρίσκεται σε αυτή εδώ την μεριά, έτσι, αυτό το ποδαράκι βραχικυκλώνει με το μεσαίο. Αν βρεθεί στην άλλη μεριά, τότε ο μεσαίος διακόπτης βραχικυκλώνεται με το άλλο ποδαράκι, με το δεξί. Συνεπώς θα πρέπει εμείς να τροφοδοτήσουμε το πρώτο, ας πούμε, με το 0. Καλό θα είναι να έχουμε και μια ομοιομορφία για να μην μπερδευόμαστε στην εξέλιξη της άσκησης. Άλλο ένα καλωδιάκι από εδώ, εδώ, με κόκκινο χρώμα. Το ίδιο θα κάνουμε και στα άλλα. Και είμαστε λοιπόν έτοιμοι, έτσι, να δουλέψουμε και τους διακόπτες, να δούμε αν δουλεύουν ή όχι. Σίγουρα για την έξοδο θα χρειαστούμε LED, είτε 1, 2, 3, εξαρτάται από την άσκηση που έχουμε. Πόσους εξόδους δηλαδή θα έχει το λογικό πρόβλημα που πρέπει να επιλύσουμε και να το προσομοιάσουμε πάνω στο breadboard. Θα χρησιμοποιήσουμε μία αντίσταση εφόσον έχουμε 5 volt. Έτσι, και το λεντάκι περίπου δουλεύει γύρω στα 2 volt, 2 και κάτι. Μία αντίσταση λοιπόν των 330 ohm.
είναι μια κατάλληλη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μικρότερη, 270, ξέρω εγώ, κάπου εκεί. Λοιπόν, αυτή θα τοποθετηθεί ουσιαστικά προς την άλλη άκρη του breadboard, ώστε να έχουμε την ευκαιρία μέσα εδώ να έχουμε μεγάλο χώρο για να μπορέσουμε εμείς να πραγματοποιήσουμε την άσκησή μας με τα ολοκληρωμένα που θα βάλουμε σε λίγο. Τοποθετούμε λοιπόν και το LED. Σε πρώτη φάση να βάλω και ένα καλώδιο από εδώ στη γη. Θα δούμε γιατί. Έτσι, τοποθετώντας λοιπόν το LED, όπως είπαμε και πριν, θετικός ακροδέκτης, αρνητικός ακροδέκτης, και ας πάμε να δοκιμάσουμε με ένα διακόπτη, με ένα καλώδιο δηλαδή, βάζοντάς το στην αντίσταση, να δούμε εάν ο διακόπτης δουλεύει κατά αυτόν τον τρόπο, όπως το έχουμε συνδεσμολογήσει δηλαδή. Ας κάνουμε λοιπόν Start Simulation. Βλέπετε εδώ είναι στο 0, δεν ανάβει το LED. Εάν το πάμε στο 1, πάλι βλέπω να μην δουλεύει. Γιατί όμως? Προφανώς γιατί δεν έχουμε βάλει τροφοδοσία. Πρέπει λοιπόν να βάλουμε και ένα τροφοδοτικό. Το ξέχασα ήδη. Λοιπόν, ας πάμε να βάλουμε και ένα Power Supply. Ας χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτό εδώ. Έτσι βλέπουμε ότι είναι, αυτό κλικάρουμε πάνω είναι 5 volt. Ρεύμα έχει 5 αμπέρ, δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ, βέβαια είναι πολύ μεγάλο το ρεύμα για λογικά κυκλώματα. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το positive, να το βάλουμε στο συν. Και το negative στο πλήν. Και ας ξεκινήσουμε τώρα να δούμε την προσομοίωση. Βλέπετε λοιπόν ότι μας δίνει 5 volt. Εδώ βέβαια έχει και ένα αμπερόμετρο. Έτσι μας λέει πόσο ρεύμα ουσιαστικά καταναλώνουμε στο κύκλωμα που έχουμε. Ήδη το έχουμε συνδεσμολογήσει από πριν. Βλέπετε ότι μας δίνει 5 volt. Για να πάμε λοιπόν, τώρα που είναι 0 είναι το λεντάκι σβηστό. Για να πάμε λοιπόν στο 1, δηλαδή στα 5 volt. Έτσι βλέπετε ότι το λεντάκι έχει ανάψει. Και μας λέει και το ρεύμα που τραβάει είναι κοντά στα 9-10 mA. Είναι μια ικανοποιητική ένταση, η οποία φωτοβολεί το LED σε λογικά επίπεδα, έτσι και να μην ξοδεύουμε και πολύ ενέργεια από το τροφοδοτικό μας. Οκ, λοιπόν, τελειώσαμε με την τοποθέτηση των αρχικών διακοπτών για τις εισόδους και του τελικού LED για την έξοδό μας. Πάμε τώρα λοιπόν να τοποθετήσουμε τα ολοκληρωμένα κυκλώματα επάνω στο breadboard για να μας διευκολύνουν κατά αυτόν τον τρόπο να μπορέσουμε να φτιάχνουμε τις ασκήσεις μας. Τονίζω πάλι ότι οι πρώτες ασκήσεις που θα κάνουμε στο εργαστήριο χρειάζονται μόνο τις τρεις λογικές πύλες, δηλαδή not, and και or. Πάμε λοιπόν να βρούμε τα λογικά κυκλώματα. Μπορώ να γράψω εδώ hey. Logic circuits, αλλά ήδη τα έχει βγάλει. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τη σειρά 74HC, έτσι που θα χρησιμοποιήσουμε. Είναι αυστηρά με τροφοδοσία 5 volt. Είναι σαν τα παλιά LS που χρησιμοποιούσαμε, δηλαδή είναι την σειρά 74 LS XXX, δηλαδή το νούμερο το οποίο θα ακολουθήσει, το οποίο θα προσδιορίζει τι είδους πύλες περιέχει μέσα το κάθε ένα ολοκληρωμένο. Λοιπόν, πάμε πρώτα να βγάλουμε το πρώτο, έτσι που λέει inverting ή Schmitt trigger ή και απλές πύλες. Είναι το, αν δεν κάνω λάθος, είναι το 4, 04, να το. 6 πύλες λοιπόν. Παίρνουμε το ολοκληρωμένο
και το τοποθετούμε κατά αυτόν τον τρόπο, ώστε το σώμα του μέσα, εκτός από τους αιτίους, να βρίσκεται σε αυτό που είπαμε πριν, στο λούκι. Αυτή η σειρά λοιπόν, η 74LS ή 74HC, η τροφοδοσία πηγαίνει πάντα στο τελευταίο πόδι, δηλαδή τα 5V, σε κάθε ένα ολοκληρωμένο, και η γη, το αρνητικό δηλαδή, πηγαίνει πάντα στο τελευταίο πόδι της πρώτης μεριάς. Υπενθυμίζω ότι η αρρύθμιση αρχίζει από την τελίτσα, εδώ που υπάρχει αυτό το ημικύκλιο, αν θέλετε. Πολλές φορές δεν υπάρχει τελίτσα στο ολοκληρωμένο, υπάρχει μόνο το ημικύκλιο. Άρα λοιπόν αρχίζουμε και μετράμε από τα αριστερά το πρώτο ποδαράκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Αν είναι 16πόδαρο, υπάρχουν και κάποια ολοκληρωμένα κυκλώματα τα οποία υπάρχουν για μεταγενέστερες ασκήσεις, οι οποίοι είναι 16πόδαρα, οπότε στο 16 παίρνει την τροφοδοσία και στο 8 τη γείωση. Πάμε να βάλουμε και τη γείωση. Ωραία, λοιπόν, είναι έτοιμο για να δουλέψει. Βλέπετε, αυτό που διευκολύνει είναι ότι εάν το κλικάρετε, κάπου πρέπει να βγάζει και το τι είναι, αλλά δεν βλέπω τώρα να βγαίνει ο πίνακας. Τέλος πάντων, ούτως ή άλλως το λέει ότι είναι hex inverter, που σημαίνει ότι περιέχει 6 node πύλες. Εάν βάλουμε τον cursor απάνω, στο πρώτο βλέπουμε input 1, output 1, δηλαδή που σημαίνει ότι είναι η είσοδος και η έξοδος της πρώτης πύλης. Εδώ input 2, output 2, η είσοδος και η έξοδος της δεύτερης πύλης. Προφανώς εδώ είναι η τρίτη. Έτσι, εδώ είναι η γύρωση, δεν υπάρχει. Εδώ είναι η έξοδος της τέταρτης πύλης, η είσοδος, η έξοδος της πέμπτης πύλης, η είσοδος, η έξοδος της έκτης πύλης και εδώ η είσοδος της έκτης πύλης. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε το δεύτερο ολοκληρωμένο κύκλωμα, το οποίο είναι οι πύλες AND. Να το. Γράφει εδώ Quad AND Gate, που σημαίνει ότι έχει 4 πύλες, 2 εισόδων, το γράφει κιόλας εδώ. Quad AND Gate. Κατά τον ίδιο τρόπο, γι' αυτό τροφοδοτείται με τη γη εδώ και την τροφοδοσία εδώ, στο ποδαράκι δηλαδή 14, τροφοδοσία και η γείωση στο 7. Ωραία. Και αυτό βέβαια, εάν περάσουμε τον cursor απάνω, βλέπουμε input 1α, input 1β, που σημαίνει τι, ότι είναι οι δύο είσοδοι της πύλης AND. Και εδώ είναι η έξοδος της. Το ίδιο λοιπόν σημαίνει και εδώ, input 2α, input 2b και η έξοδος. Εδώ βέβαια είναι η έξοδος της τρίτης, η είσοδη, το ίδιο και εδώ στην τέταρτη. Πάμε και στο επόμενο που είναι η OR, έτσι, 74HC8 οι end πύλες και 74HC32 είναι οι πύλες, 4 πύλες δηλαδή 2 εισόδων. Έτσι μπορούμε να το δούμε εδώ, Quad OR Gate, τετραπλή και αυτή, 2 εισόδων. Τροφοδοσία λοιπόν και γη. Τώρα λοιπόν το breadboard είναι διαμορφωμένο κατάλληλα για να μπορέσουμε να κάνουμε οποιαδήποτε άσκηση χρειάζεται, τουλάχιστον αυτών των αριθμών πυλών που διαθέτουν εδώ. Δεν νομίζω να χρειάζεται παραπάνω, τουλάχιστον στις ασκήσεις που θα κάνουμε, εκτός αν έχουμε κάποια ιδιαίτερη διάταξη, την οποία μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε κάποια ολοκληρωμένα και να βάλουμε κάποια άλλα. Εδώ λοιπόν τελειώνει και αυτό το βίντεο και θα δούμε στο επόμενο βίντεο μια πραγματική άσκηση που θα διαμορφώσουμε πάνω σε αυτή εδώ την επιφάνεια του breadboard με όλα αυτά που έχουμε βάλει.